Εμείς οι άνθρωποι περνάμε σχεδόν το 1 τρίτο της ζωής μας στο κρεβάτι. Αυτός ο χρόνος όμως συντελεί στη δόμηση της σωματικής, ψυχικής και πνευματικής μας ευεξίας. Τα άτομα που καταφέρουν να κοιμούνται καλά είναι πιο αποδοτικά γιατί δίνουν στο σώμα τους την ευκαιρία να ανασυγκροτεί σταθερά τις δυνάμεις του. Κατά τη διάρκεια που συντελείται αυτή η διαδικασία, η ποιότητα του ύπνου είναι καταλυτικά σημαντική. Για να βελτιωθεί αυτή η ποιότητα του ύπνου, η Metzler έχει αναπτύξει μια νέα πρωτοποριακή καινοτομία. Κάθε χρόνο, ένας ανθρώπινος οργανισμός χάνει περίπου 200 λίτρα υδρότα κατά τη διάρκεια του ύπνου. Όλη αυτή η ποσότητα αναπόφευκτα απορροφάται άμεσα από το στρώμα. Το στρώμα της Metzler διαθέτει ειδικά κατασκευασμένους αεραγωγούς, τα Rubex Tubes, που απομακρύνουν την περιττή υγρασία και κυριολεκτικά χαρίζουν στο στρώμα σας την ικανότητα να αναπνέει. Αυτός είναι και ο λόγος που τα στρώματα της Metzler αφήνουν ένα ευχάριστο αίσθημα απόλαυσης απαλλαγμένο από οποιοδήποτε ίχνος υγρασίας όταν κοιμόμαστε πάνω σε αυτά. Εδώ μπορείτε να δείτε πώς η υγρασία κατευθύνεται κατευθείαν μέσα στο στρώμα. Σημαντικοί παράγοντες για ένα υγιή ύπνο είναι τόσο η αναπνοή του στρώματος, αλλά και η κατάλληλη στάση ύπνου. Τα χωρισμένα σε πολλές ζώνες στρώματα της Metzler αγκαλιάζουν τις καμπύλες του σώματος και υποστηρίζουν κατάλληλα το φυσικό σχήμα της σπονδυλικής στήλης. Η συμμετρική δομή και η εξαιρετικά υψηλή αντοχή και ελαστικότητα των Rubex Tubes εξασφαλίζουν ότι πάντα ξαπλώνουμε στη σωστή θέση. Αυτό εγγυάται την βέλτιστη ανακούφιση της σπονδυλικής στήλης. Το σώμα μας μπορεί να χαλαρώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Κοιμηθείτε ελεύθερα, άνετα, σε όποια στάση σας αρέσει και αφεθείτε στις προδιαγραφές μέγιστης χαλάρωσης και ανακούφισης που σας προσφέρουμε. Με τα στρώματα αυτά από τη Metzler θα έχετε πάντα μπροστά σας μια μεγάλη νύχτα ανάπαυσης. Metzler. Ίσως τα καλύτερα στρώματα στον κόσμο. Το δικό μου στρώμα αναπνέει, το δικό σας?